Ήταν αρχές του Ιουλίου, όταν ένας συνάνθρωπος μας απολάμβανε το μπάνιο του σε μια παραλία της Μυτιλήνης. Ξαφνικά, για άγνωστο λόγο, οι δυνάμεις του τον εγκατέλειψαν και ενώ βρισκόταν μέσα στη θάλασσα και μάλιστα αρκετά μέτρα από την ακτή. Τον είδα από μακριά τον άνθρωπο. Περνούσαμε να πάμε για μπάνιο, τον είδα από μακριά και λέω στον άντρα μου κάτι συμβαίνει. Ο έτοιμος ήταν να πάει στον πάτο. Φώναζε βοήθεια, βοήθεια. Τοπιήσαμε αμέσως στο 100 και το λιμεναρχείο. Η ζωή του κινδύνευε άμεσα. Ευτυχώς όμως γι' αυτό, 4 συνάνθρωποι μας που βρίσκονταν εκεί και αντιλήφθηκαν το περιστατικό, χωρίς να σκεφτούν τους όποιους κινδύνους, έπεσαν στη θάλασσα και με πραγματική αυτοθυσία και ηρωικές προσπάθειες κατάφεραν να σώσουν τον συμπολίτη τους. Πέσαμε εγώ με ο κύριος έπεσε πρώτος. Ναι. Τον ακολούθησα εγώ για να πάμε δύο. Ναι. Τον βγάλαμε μαζί με τη βοήθεια των νεαρών. Σε τι κατάσταση ήταν όταν βγήκε? Ήταν λιπόθυμος. Φώναζε βοήθεια, βοήθεια. Ένα λεπτό άμα καθυστερούσαμε να το φτάσουμε κοντά, ήταν τελειωμένος. Στους Δημήτρη Νιαούνι, Κωνσταντίνο Τασιά, Κώστα Κολουμαριέτο και τον ποδοσφαιριστή της ΑΕΚ Θεοδόση Κύπρου απονέμεται το βραβείο Ανδρείας και Τόλμης για την πράξη αυτοθυσίας με την οποία έσωσαν τον συνάνθρωπό τους. Πρώτη φορά που την είδα στεκότανε. Είναι νέα, είναι ωραία και το μέλλον της ανήκει. Το τραγούδι της «Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα» το έχουμε λίγο πολύ σιγοτραγουδήσει όλοι οι Έλληνες. Αν θα μπορούσα τον κόσμο να άλλαζα, θα ξαναέβαφα γαλάζια τη θάλασσα. Η Ντέπη Χατζικαμπάνη, παρά το νεαρό της ηλικίας της, έχει ήδη μια λαμπρή καριέρα γράφοντας τραγούδια σε γνωστούς ερμηνευτές που γίνονται επιτυχίες, ενώ η πένα της έχει ήδη την υπογραφή της σε αρκετά βιβλία που έχουν κυκλοφορήσει. Σίγουρα η νεαρή καλλιτέχνης γράφει τη δική της ιστορία στο χώρο της λεσβιακής τέχνης. Στην Ντέπη Χατζικαμπάνη απονέμεται το βραβείο Τέχνης και Πολιτισμού για τη σπουδαία της καλλιτεχνική πορεία στο χώρο της μουσικής και της συγγραφής. Σήμερα το μεροκάματο ενός ταξιτζή στη Λέσβο βγαίνει πολύ δύσκολα. Και όταν λέμε για μεροκάματο εννοούμε από 15 έως 30 ευρώ το πολύ. Αυτά είναι τα συνηθισμένα. Γενικώς το επάγγελμα του οδηγού περνάει μεγάλη κρίση. Οι περισσότεροι επαγγελματίες οδηγοί αντιμετωπίζουν τη μάστιγα της κρίσης. Κι όμως η αξιοπρέπεια και η τιμιότητα περισσεύει σε αυτούς τους ανθρώπους. Όπως ο κύριος Δημήτρης Βαγιάννης, ο οποίος έπεσε με το ταξί του επάνω σε ένα 500 ευρώ και χωρίς καν να σκεφτεί να το κρατήσει και να καλύψει κάποιες από τις υποχρεώσεις του, πήγε αμέσως και το παρέδωσε στην αστυνομία. Στον κύριο Δημήτρη Βαγιάννη απονέμεται το βραβείο τιμιότητας αφού παρέδωσε το χρηματικό ποσό που βρήκε. Έχει βιώσει τη φτώχεια και την ανέχεια των συνανθρώπων μας στη Λέσβο όσο κανείς άλλο.
η κυρία Άσπα Φρατζή, χρόνια στην υπηρεσία της πρόνοιας στη Λέσβο, ήταν και είναι αυτή που έβλεπε σε καθημερινή βάση στα μάτια των ανθρώπων τον πόνο της ψυχής τους από τη φτώχεια και τη δυστυχία. Στεκόταν και στέκεται πάντα δίπλα τους διακριτικά, προσπαθώντας με όποιον τρόπο μπορούσε να επουλώσει τις πληγές τους. Στην κυρία Άσπα Φρατζή απονέμεται το βραβείο κοινωνικής προσφοράς για την πολύχρονη στήριξη των αναξιοπαθούντων και απόρων του νησιού μας. Θεωρείται ο προστάτης των ζώων στη Λέσβο. Ο Παπαχρήστος Τσιτιμιδέλης έχει προτάξει πολλές φορές το στήθος του, υπερασπιζόμενος τα συμπαθή κυρίως αδέσποτα τετράποδα. Ευτυχώς τα σκυλιά τα προλάβαμε. Σύμφωνα με έγκυρες πληροφορίες μας, το μεγαλύτερο μέρος από το μισθό του το ξοδεύει δίνοντας χρήματα για τροφές και φάρμακα των φίλων του, των ζώων. Στον Παπαχρήστο απονέμεται το βραβείο Φιλόζωου Πολίτη για τη συνεχή προσφορά του και βοήθεια προς τα αδέσποτα ζώα της Λέσβου. Η μικρή κοινωνία της Λέσβου είχε συγκλονιστεί από την περιπέτεια υγείας που είχε ο νεαρός Γρηγόρης Παπαγιάννης. Ο άτυχος μαθητής είχε υποστεί κατά τη διάρκεια χειρουργικής επέμβασης σοβαρότατο πρόβλημα που τον καθιστούσε σχεδόν ανάπηρο. Ο κίνδυνος να μην ξαναπερπατούσε ποτέ ξανά στη ζωή του ήταν μεγάλος. Εύχομαι να απαντήσω πάρα πολύ γρήγορα και να σταθώ γρήγορα στα πόδια μου. Ο νεαρός Γρηγόρης, έχοντας μεγάλα ψυχικά αποθέματα και δίνοντας μια άνηση μάχη, κατάφερε όχι μόνο να αντρέψει τους κανόνες της επιστήμης και να σταθεί και πάλι όρθιος και δυνατός στα πόδια του, αλλά παράλληλα να καταφέρει να πετύχει στις Πανελλήνιες και να σπουδάζει τώρα στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και μέσα από τα καρδιάς μου. Στο Γρηγόρη Παπαγιάννη απονέμεται το βραβείο θάρρους και πρόοδου για τα μαθήματα ζωής που μας έδωσε. Μου, μότσα μούτσε. Ας σε ρωτήσω, έστρακεν, πάκι γουστάς μπαρπούτσε. Τα ήθη, τα έθιμα και η πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας διατηρούνται επί αιώνες χάρη στις προσπάθειες των πολιτιστικών φορέων και των ανθρώπων που εθελοντικά προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Ό,τι και να πούμε για το αναγνωστήριο Αγιάσου θα είναι λίγο και φτωχό. Θεωρούμε ότι αποτελεί την κορονίδα της διατήρησης της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Δεν υπάρχει σημείο του πλανήτη όπου υπάρχουν ομογενείς και να μην γνωρίζουν το αναγνωστήριο της Αγιάσου και τη Λέσβο. Είμαστε ευγνώμονες και γι' αυτό απονέμουμε το βραβείο τέχνης και πολιτισμού της τοπικής μας παράδοσης στο αναγνωστήριο Αγιάσου για την πολύχρονη προσφορά του στην ιστορία και τον πολιτισμό της Λέσβου.
Ο λεσβιακός αθλητισμός, οι σύλλογοι του, τα σωματεία του και οι ποδοσφαιρικές ομάδες στηρίζουν τις πρωταθλητικές τους προσπάθειες στην ηθική αλλά κυρίως υλική συνεισφορά των παραγόντων που αγαπούν τον αθλητισμό. Επί σειρά ετών η οικογένεια Τρίφων συνεχίζει από γενιά σε γενιά να αποτελεί με τη μεγάλη οικονομική αλλά και ηθική ενίσχυση έναν πνεύμονα, έναν αιμοδότη του λεσβιακού αθλητισμού. Παναγιώτης και Θόδωρος ακολουθούν τα χνάρια του πατέρα τους, του Κυρλευτέρη, και βρίσκονται δίπλα στους συλλόγους και τους αθλητές τους. Στην οικογένεια Τρίφων απονέμεται το βραβείο προσφοράς στο λεσβιακό αθλητισμό για την πολυετή οικονομική και ηθική στήριξη στους συλλόγους και τα σωματεία. Πού κοιτάς ρε? Καλονί. Ευχαριστώ πολύ. Δύο είναι Καλονί! Over! Καλησπέρα. Να ξεκινήσω με εσάς. Τι θα λέγατε για κάπου εξωτικά? Γαλάζια νερά, καλονές στην αμμουδιά, Μαλδίβες. Α, όχι. Φέτος πάμε Κρήτη. Το νησί πετάει, έχει 3 ομάδες. Και Μυτιλήνη. Όσο για καλονές, έχει. Αυτά που μόλις είδατε και ακούσατε ήταν 2 διαφημιστικά σποτάκια ανάμεσα στα πολλά που παίχτηκαν και παίζονται σε καθημερινή βάση από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι συνεχείς επίσης αναφορές από εκπομπές καναλιών στην ομάδα της Καλονής και της Λέσβου γενικότερα πρόβαλαν και διαφήμισαν με τον καλύτερο τρόπο το νησί μας. Στην ΠΑΕ Αέρη Καλονής απονέμεται το βραβείο πρέσβυρας τουριστικής προβολής της Λέσβου για την προσφορά της στην τουριστική και οικονομική ανάπτυξη του νησιού μας. Κάθε μέρα δίνουν τον προσωπικό τους αγώνα. Για αυτούς είναι στοίχημα ζωής να καταφέρνουν να σώζουν ανθρώπινες ψυχές. Ζουν καθημερινά με το δράμα, την αγωνία, τη χαρά, την απογοήτευση. Με κρύο και βροχή, μέσα σε δύσκολες συνθήκες, υπερβάλλουν τον εαυτό τους για να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους. Μόνο εφέτος, οι διασώστες του ΕΚΑΒ κατάφεραν, εκτός από ότι έσωσαν πολλούς ανθρώπους οι οποίοι κινδύνευαν, να επαναφέρουν στη ζωή 2 συνανθρώπους μας που είχαν χαθεί. Στους διασώστες του ΕΚΑΒ απονέμεται βραβείο τόλμης και ανδρείας για τους αγώνες που δίνουν καθημερινά για τους συνανθρώπους τους.